Είμαστε στην οικογενειακή επιχείρηση του Ευθύμιου Γαμβρούλη, στην περιοχή Άσος Κορινθίας. Βλέπουμε τη συγκομιδή της επιτραπέζιας σουλτανίνας, που γίνεται από τις αρχές Αυγούστου και ολοκληρώνεται στα μέσα του Οκτώβρη. Το προϊόν είναι αρίστης ποιότητας, σε χρώμα, μέγεθος και ζάχαρα. Η καλλιέργεια γίνεται με πιστοποιημένη φυτοπροστασία και την επίβλεψη 2 πτυχιούχων γεωπόνων. Και φυσικά την πείρα της δικιάς μας οικογένειας. Κάθε χρόνο κάνουμε επενδύσεις στην επιχείρησή μας, σε αγροτικά μηχανήματα, σε πανιά, σε νέες εγκαταστάσεις, φυτά, σε λιμνοδεξαμενές, σε επαγγελματικούς ψυχτικούς θαλάμους νέας τεχνολογίας, για να προστατέψουμε το προϊόν από τις καιρικές συνθήκες. Η αγάπη που έχουμε για την επιτραπέζια σουλτανίνα και η πολλή προσωπική δουλειά δημιούργησε ένα υγιές αποτέλεσμα προς τους καταναλωτές. Εδώ και 35 χρόνια παράγουμε εξαιρετικής ποιότητας επιτραπέζια σουλτανίνα και συνεχίζουμε δυναμικά.